Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Έχεις ένα πολύ σημαντικό μήνυμα. Πάμε λοιπόν να επιλέξετε γαλάζιο φτεράκι, φούξια φτεράκι, μπλε ηλεκτρικ φτεράκι. Λοιπόν, πάμε να δούμε το σημαντικό σας μήνυμα. Πρώτη καρτούλα. Μάλιστα, τις είχα βάλει ανάποδα τις κάρτες, δεν πειράζει, τις ισιώνω εγώ τώρα. Συμβαίνουν και αυτά. Λοιπόν, για να δούμε, τι θα δούμε. Σελήνη, αγαπημένες και αγαπημένοι. Σελήνη. Λοιπόν, η σελήνη είναι ως επιτοπλίστων μία προειδοποιητική κάρτα. Σας λέει ότι καλό είναι να προσέχετε ποιον εμπιστεύεστε, τι πιστεύετε, γιατί ακριβώς όπως τη νύχτα, ακόμα και πανσέλινο όταν έχει, δεν βλέπουμε καθαρά, βλέπουμε παραμορφωμένα και τα αντικείμενα, άρα λοιπόν έτσι εντελώς συμβολικά κάνουμε αυτή την παραπομπή σε ένα νυχτερινό τοπίο. Και η εξαπάτηση, να ξέρετε, είναι πολύ συχνή όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο θα πρέπει να προσέχετε πάρα πολύ. Αν μέσα σας το ένστικτό σας προειδοποιεί για δύσκολες, για κάποιον άνθρωπο ότι μπορεί να μην είναι έτσι όπως σας τα λέει, αυτά όλα θα τα προσέχετε πάρα πολύ, θα δίνετε πάρα πολύ μεγάλη σημασία στο ένστικτό σας, θα το ακούτε στο 100% γιατί αυτό πραγματικά θα μπορέσει να σας καθοδηγήσει. Η σελήνη είναι μία κάρτα η οποία ενεργοποιεί όλες αυτές τις ψυχικές μας ικανότητες και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, μια και δεν μας έχει μάθει ποτέ κανείς πώς πρέπει να τις χρησιμοποιούμε, καλό είναι να αρχίσετε να τις χρησιμοποιείτε. Αφού γκραστείτε τις πρώτα, έτσι, παρατηρήστε τις, αποδεχτείτε τις και πράξτε αναλόγως. Πάντως, θέλει προσοχή, μπορεί εσείς να νιώσετε κάπως περίεργα αυτές τις μέρες, εντάξει, λογικό, όλα είναι λογικά, ούτως ή άλλως ζούμε σε μια δύσκολη περίοδο και είναι πολύ λογικό να έχουμε αγωνίες, ανασφάλειες και πολλές ανησυχίες. Αν όμως κρατήσετε αυτό που σας είπα αναφορικά με το ένστικτό σας, τη διαίσθησή σας και οτιδήποτε άλλο, ακόμα και όνειρα μπορεί να δείτε. Και αυτά τα όνειρα ένα μήνυμα σημαντικό να έχουν να σας περάσουν. Οπότε μεγάλη προσοχή και εμπιστοσύνη στις ψυχικές σας ικανότητες. Για κάποιους άλλους μπορεί να σημαίνει η κάρτα ότι είστε μπροστά σε μία δυσκολία, δηλαδή έχετε έναν φόβο τον οποίο πρέπει να αντιμετωπίσετε, δεν το παίρνετε όμως απόφαση, δεν θέλετε, κανένας μας δεν θέλει να αντιμετωπίζει τους φόβους του, όμως σπρώχνοντας τους φόβους μας πιο πίσω και πιο πίσω, το μόνο που κάνουμε είναι να εξαντλούμαστε ψυχικά και σωματικά. Άρα λοιπόν, για δοκιμάστε μήπως απελευθερωθείτε από μία μεγάλη δυσκολία.
Δεύτερη καρτούλα, για να δούμε, μάλιστα όλες ανάποδα τις είχα, οκ. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να τις γυρίσουμε, ναι, σωστά. Λοιπόν, εδώ, τροχός της τύχης. Είναι πολύ πιθανόν να συμβεί ένα γεγονός στη ζωή σας, το οποίο να είναι απρόσμενο, δηλαδή να μην το περιμένετε, ξαφνικά να σκάσει από το πουθενά. Να σας πω ότι παραδοσιακά η συγκεκριμένη κάρτα θεωρείται θετική. Γιατί η πλειοψηφία των ανθρώπων που είστε εδώ και παρακολουθείτε αυτό το βίντεο και όλα τα βίντεο, είστε άνθρωποι που έχετε ταλαιπωρηθεί, έχετε αδικηθεί. Άρα λοιπόν, τι μπορεί να αλλάξει και να πάει χειρότερα, Το μόνο που μπορεί να αλλάξει είναι ο τροχός, αν είστε εδώ κάτω, να ανεβείτε εδώ επάνω. Και φυσικά εννοείται, σας το εύχομαι ολόψυχα. Και βλέπω ότι στη συγκεκριμένη ταρό, η οποία είναι πάρα πολύ παλιά, η πρώτη της έκδοση είναι το 1932. Έχουμε κάποιες διαφοροποιήσεις στην απεικόνιση. Εδώ λοιπόν απεικονίζεται πάνω ένας άγγελος. Άρα καταλαβαίνετε ότι μόνο στο θετικό μπορούμε να κατευθυνθούμε και πραγματικά εύχομαι η αλλαγή που έρχεται στη ζωή σας να είναι καλή και ευλογημένη. Σε κάποιες περιπτώσεις που μπορεί εσείς να περιμένετε μία αλλαγή, να σας πω ότι είναι πιθανόν πολλές φορές προκειμένου να ολοκληρωθεί μία κατάσταση, χρειάζεται να περάσει από κάποια στάδια. Δεν γίνονται όλα από τη μια στιγμή στην άλλη όπως θα το επιθυμούσαμε. Γι' αυτό, αν όντως κάποιες περιμένετε μία αλλαγή, να ξέρετε ότι είστε πολύ κοντά σε αυτή την αλλαγή. Κάντε ακόμα λίγη υπομονή. Τρίτη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Κόσμος. Εντάξει, εσείς εδώ δεν σας πιάνει κανείς. Θα ξεκινήσω από τη θετική ερμηνεία της κάρτας. Είναι το μπορώ να πραγματοποιήσω ένα όνειρο ζωής. Ένα όνειρο το οποίο μπορεί για πάρα πολύ καιρό να εργαζόσασταν να το πετύχετε και έρχεται η στιγμή να το πετύχετε. Και αυτό βεβαίως είναι κάτι πολύ σπουδαίο στη ζωή μας. Να έρχεται η στιγμή της πραγματοποίησης ενός σημαντικού στόχου, ενός ονείρου. Και έτσι φαίνεται ότι θα γίνει. Θα περάσετε, θα ανοίξετε ένα καινούριο κύκλο ζωής, θα κλείσετε ένα προηγούμενο, θα ανοίξετε ένα καινούριο, για κάποιους μπορεί να δηλώνει ένα ταξίδι που θα κάνετε, ένα μεγάλο ταξίδι, ίσως ταξίδι ζωής, έτσι αυτά που λέμε, τα πολύ μακρινά ταξίδια. Να πάτε στο Περού, στην Ιαπωνία, στην Αυστραλία, όπου θέλει ο καθένας σας. Και ακόμη να πω και την όχι και τόσο θετική ερμηνεία σε κάποιες περιπτώσεις, γιατί σε κάποιες βέβαια άλλες μπορεί να είναι λυτρωτικό το να κλείσει ένας κύκλος ζωής. Πολλές φορές δεν θέλουμε αυτό το κλείσιμο, παρόλο που μπορεί να μην είμαστε καλά μέσα σε αυτή την ιστορία, όποια σχέση κι αν είναι, όποια κατάσταση κι αν είναι, όμως για κάποιες θα ολοκληρωθεί ένας κύκλος ζωής. Και βεβαίως, όπως καταλαβαίνετε, επειδή οι κύκλοι ζωής ανοίγουν και κλείνουν διαρκώς, είναι πάρα πολύ πιθανό να ανοίξει παρακάτω ένας καινούριος καλύτερος. Και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.